εξηγηθούν αν δεν έχετε αντίρρηση όλοι οι συνάδελφοι. Και μετά συνεχίζουμε. Αγαπητή Ρένα, έχεις το λόγο. Καλημέρα και από μένα. Να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Για το μικρόφωνο δεν μπορώ να κάνω κάτι. Μπορεί κάποιος να... λείπει... Υπάρχει διαχειριστής στην αίθουσα. Και από εμάς θα τα κατορθώσουμε. Πέρα από το ευχαριστώ που σήμερα είστε εδώ, θέλω λίγο να τονίσω τη διαδικασία και τον τρόπο με τον οποίο παρουσιάζουμε το δικό μας πρόγραμμα. Δεν είναι η επικεφαλής, πανδαμάτορ, παντογνώστης, αλλά είναι η επικεφαλής ενός αγώνα πολλών, που σε αυτόν έχουν συστρατευθεί εκπρόσωποι κοινωνικών φορέων, τεχνοκράτες με την καλή έννοια, και γι' αυτό θα έχετε παρατηρήσει ότι ήδη από την πρώτη θεματική παρουσίαση δεν είναι η επικεφαλής της Περιφερειακής Παράταξης που παρουσιάζει με έναν απολεόντιο τρόπο το πρόγραμμα. Και έτσι ευχαριστώ για εσάς την παρουσία, αλλά ευχαριστώ όλους εκείνους που έχουν συστρατευθεί με τις γνώσεις τους, το κουράγιο, την αισιοδοξία και το πείσμα τους για ένα πρόγραμμα που μπορεί να υλοποιηθεί από την επαύριο των εκλογών. Σήμερα λοιπόν, όπως σας είπε και ο Δημήτρης Χρήστου, είμαστε εδώ για να παρουσιάσουμε τις προτάσεις μας. Εμείς λέμε και τονίζουμε για τον οικολογικό και κοινωνικό μετασχηματισμό και για την προστασία και τη διαχείριση του περιβάλλοντος στην περιφέρεια Αττικής. Δεν θα ήταν υπερβολή αν υποστηρίζαμε ότι το περιβάλλον είναι ο μεγάλος χαμένος της σημερινής οικονομικής κρίσης στον τόπο μας γενικότερα, στην Αττική ειδικότερα. Είναι μάλιστα, φίλες και φίλοι, χαρακτηριστικό ότι οι μνημονιακές επιταγές στην Ελλάδα αναδεικνύουν μία χωρίς ίχνος υπερβολή απικιακή χειραγώγηση της χώρας μας με τρόπο αδιαφεσβήτητο, ειδικά μάλιστα σε ό,τι αφορά τα ζητήματα του περιβάλλοντος. Η προστασία του περιβάλλοντος είναι, με άλλα λόγια, το θερμόμετρο, θα έλεγε κανείς, απλά λαϊκά, που δείχνει το βαθμό της συνειδητοποίησης της ανάγκης για τη διαφύλαξη του περιβάλλοντος παράλληλα με την περιβόητη ανάπτυξη. Γιατί, φίλες και φίλοι, η ανάπτυξη δεν μπορεί παρά να περνά μέσα από το σεβασμό του περιβάλλοντος, των χώρων πρασίνων, των αναπνοών, θα έλεγα, μιας πόλης, των αναπνοών του λεκανοπεδίου μας. Διαφορετικά, και γι' αυτό εμείς είμαστε πεισμένοι, δεν πρόκειται για ανάπτυξη. Αλλά για μία κοντόφθαλμη, για να είμαι ευγενική, πολιτική, που ακυρώνει την περιβαλλοντική παράμετρο και θυσιάζει τις ζωές των πολιτών στο βωμό της μεγιστοποίησης των κερδών των εργολαβικών συμφερόντων. Εκείνο λοιπόν που πρέπει να τονιστεί, εκείνο για το οποίο αγωνιζόμαστε, εκείνο αν θέλετε που είναι ο πραγματικός μας εχθρός, είναι το γεγονός ότι ακόμα και οι πολίτες που πλήττονται μέσα από την απώλεια των χώρων πρασίνου και την υποβάθμιση της ζωής τους μέσα στις τσιμεντόπουλες, αντιλαμβάνονται την κατάσταση αυτή, και επαναλαμβάνω, αυτό είναι ο δικός μας εχθρός, ως μονόδρομο και τη διεκδίκηση της στοιχειώδους προστασίας του περιβάλλοντος, είτε ως πολυτέλεια είτε ως τροχοπέδι στις αναπτυξιακές πολιτικές. Να το πω λαϊκά, οι κυβερνώντες έχουν πείσει τους πολίτες του Λεκανοπεδίου Αττικής, φοβάμαι τους πολίτες ολόκληρης της επικράτειας, ότι οποιοδήποτε ασχολείται με το περιβάλλον αυτή τη στιγμή δεν νοιάζεται για το καλό τους. Γιατί επί χρόνια στον τόπο μας η προστασία του περιβάλλοντος εκλαμβάνεται ως τροχοπέδι στην ανάπτυξη. Πρόκειται για μία άποψη που κυριάρχησε και στην υποτιθέμενη ανάπτυξη της Αττικής, και η σημερινή κρίση ήλθε να επιτείνει τη σειρά των ήδη υπαρκτών προβλημάτων της Αττικής. Είναι προβλήματα που στηρίζονταν σε ένα στρεβλό, όσο και διαχρονικό θα έλεγα, παραγωγικό μοντέλο ανάπτυξης. Ένα μοντέλο που, αν θέλουμε συνοψίζοντας να το περιγράψουμε, αυτό συνοψίστηκε και συνοψίζεται ακόμα και σήμερα στις λέξεις τσιμεντοποίηση, παραβίαση κάθε σχεδιασμού και αθέτηση κάθε νομοθετικής πρόβλεψης. Και μάλιστα, φίλες και φίλοι, από κρατικούς φορείς και την τοπική αυτοδιοίκηση.
πάντα στο όνομα της στρεβλής αντίληψης, σύμφωνα με την οποία η προστασία του περιβάλλοντος αποτελούσε εμπόδιο στην όποια οικονομική δραστηριότητα. Και εδώ πρέπει να παρατηρήσει κανείς ότι όταν η αριστερά, όταν οι δημοκρατικοί πολίτες, οι κινήσεις πολιτών, οι τοπικοί και οι επιστημονικοί φορείς, οι επιστήμονες, οι οικολογικές οργανώσεις, όλοι όσοι κατά καιρούς επικρίναμε αυτό το βαθιά λαθεμένο, άκρος επιζήμιο για το περιβάλλον μοντέλο, είχαμε δεχθεί και δεχόμαστε, θα σε έλεγα, τους μύδρους της κριτικής των πολιτικών ταγών του δικοματισμού της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟ, οι οποίοι τα τελευταία συναπτά 40 χρόνια κατηγορούσαν σχεδόν για εθνική προδοσία και μπορώ να κοιτάξω κάποιους από εσάς τα μάτια που έχουν χρειαστεί να απολογηθούν για τέτοιου είδους κατηγορίες, όποιον κόμμα, φορέα, κίνηση ύψωσε φωνή διαμαρτυρίας κατά των τσιμεντοαναπλάσεων και της συστηματικής απόρριψης κάθε είδους σχεδιασμού. Στις γειτονιές σας, στη γειτονιά μου, παντού, σε όλο το λεκανοπέδιο Αττικής, ρέματα μπαζώθηκαν, χώροι πρασίνου αποχαρακτηρίστηκαν, τόνοι σκουπιδιών πετάχτηκαν όπως-όπως στο λεκανοπέδιο, στο όνομα μιας δίθεν ανάπτυξης. Σε αυτή την κατάσταση, η οποία, επαναλαμβάνω, χαρακτηριζόταν από διαχρονική και συστηματική περιφρόνηση κάθε περιβαλλοντικής προστασίας και που επιβάρυνε εδώ και δεκαετίες ολόκληρες το περιβάλλον της Αττικής, ήρθε να προστεθεί η οικονομική κρίση των τελευταίων ετών. Έτσι, φίλες και φίλοι, τα μνημόνια και η εφαρμοστική τους νόμη δημιούργησαν νέα αρνητικά δεδομένα, πάντα σε βάρος του περιβάλλοντος της Αττικής μας. Κατέστησαν την χώρηση υποδομών και δημόσιας περιουσίας προϋποθέσεις της χορήγησης της δίθεν αρρωγής των Ευρωπαίων εταίρων μας. Να το πω πάλι απλά. Μας κάνουν πλάκα όσοι θεωρούν ότι η απερχόμενη περιφερειακή διοίκηση, προσκυνώντας τις μνημονιακές επιταγές, απλά διαχειρίστηκε. Δεν ήταν ίδιο το λεκανοπέδιο, δεν ήταν ίδια η ζωή μας πριν το μνημόνιο και μετά. Δεν μέτραγε πληγές, δεν μέτραγε ξεπουλήματα πριν από το μνημόνιο το λεκανοπέδιο Αττικής. Λοιπόν, η ιδιωτικοποίηση κρίσιμων χώρων και εκτάσεων προστέθηκε στην προϊούσα κατάσταση, διαμορφώντας ένα περιβάλλον που συνολικά χαρακτηρίζεται από ανεπαρκή χωροταξική και περιβαλλοντική νομοθεσία, ελλειμματικό θεσμικό πλαίσιο που υπολείπεται κατά πολύ της ευρωπαϊκής περιβαλλοντικής νομοθεσίας και ας μας κατηγορούν εμάς για ευρωσκεπτικισμό οι θειασότες μιας Ευρωπαϊκής Ένωσης που πόρο απέχει από τα κείμενα του Σπινέλη. Ελλειμματικούς μηχανισμούς ελέγχου της εφαρμογής περιβαλλοντικής νομοθεσίας λόγω της αποδυνάμωσης του κρατικού μηχανισμού στο όνομα της δίθεν μεταρρύθμισης πάντα του δημοσίου. Συστηματική πλέον εκποίηση και ιδιωτικοποίηση δημόσιας περιουσίας στο όνομα κάθε είδους επενδύσεων, χωρίς κανένα χέγγιο προστασίας του περιβάλλοντος, με μόνο στόχο τη διευκόλυνση των κεφαλαίων των ημετέρων. Μέσα λοιπόν σε αυτό το κλίμα, φίλες και φίλοι, που σκοτώνει το περιβάλλον, η απερχόμενη διοίκηση της περιφέρειας Αττικής έλαμψε τουλάχιστον με δύο τρόπους. Είτε με την απουσία της από τα μέτωπα αγώνα για την αμφισβήτηση των μνημονιακών πολιτικών, είτε με την πλήρη, το τονίζω, με την πλήρη ευθυγράμμισή της με τις κεντρικές πολιτικές των δραστικών περικοπών της τοπικής αυτοδιοίκησης και των πολιτικών εχώρησης δημόσιας περιουσίας και υποδομών. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, ο απερχόμενος περιφερειάρχης αποδείχθηκε ότι είναι ο καλύτερος μαθητής των εντατικών μαθημάτων της κυβέρνησης και της Τρόικας, μη διεκδικώντας τίποτα. Αντιθέτως, φρόντισε να δημιουργήσει και να καλλιεργήσει εκείνες τις συνθήκες για την αποτελεσματικότερη εφαρμογή των μνημονιακών πολιτικών και ας τον βλέπουμε εσχάτως στα τηλεπαράθυρα και αλλού να επανεξετάζει και να θεωρεί προβληματική την πώληση στο Ελληνικό ή τον Αστέρ. Φρόντισε και υπερέτησε την ιδιωτικοποίηση και την εγχώρηση δημόσιων αγαθών σε βάρος των πολιτών και του περιβάλλοντος. Ο ίδιος, μάλιστα, δημιούργησε ένα σύστημα εξουσίας χωρίς κανενός είδους περιβαλλοντικό σχεδιασμό, με μόνη πηξίδα την εξυπηρέτηση συμφερόντων ημετέρων δημάρχων εναντί άλλων. Και αυτό το ξέρουμε όλοι,
ως δημότες πρώτα και κύρια του Λεκανοπεδίου Αττικής. Έτσι, είμαι σίγουρη ότι γνωρίζετε ότι μια επένδυση μπορεί να έπαιρνε το πράσινο φως σε ένα δήμο και να απορριπτόταν η ίδια επένδυση σε έναν άλλον. Καθώς το μοναδικό κριτήριο, επαναλαμβάνω, ήταν η εξυπηρέτηση του συστήματος των ημετέρων δημάρχων. Την ίδια στιγμή, φίλες και φίλοι, κρίσιμες υπηρεσίες για τη λειτουργία της περιφέρειας και των χωροταξικών και περιβαλλοντικών δραστηριοτήτων της αποψηλώνονταν και αποδυναμώνονταν στο πλαίσιο της ευρύτερης απομείωσης του δημοσίου, σύμφωνα πάντα με τις μνημονιακές επιταγές. Και γνωρίζουμε καλά τι συμβαίνει με την κρίσιμη σημασία διεύθυνση χωροταξίας και περιβάλλοντος που καλείται να φέρει σε πέρας ένα δύσκολο, ένα απαιτητικό έργο, αυτό των γνωμοδοτήσεων και των ελεκτικών διαδικασιών, ούσα υποστελεχωμένη και λοιπόν εξοπλισμένη. Και αυτό, φίλες και φίλοι, δεν έτυχε. Πέτυχε με τις ευλογίες της απερχόμενης περιφερειακής διοίκησης. Ακούστε, τίποτα από αυτά δεν προκάλεσε, και σας προκαλώ να βρείτε έστω ένα δελτίο τύπου, την αντίδραση του απερχόμενου περιφερειάρχη. Ακριβώς γιατί αυτή η αποδυνάμωση των ελεκτικών μηχανισμών εξυπηρετεί την τακτική του. Εκείνη της υποβάθμισης του περιβάλλοντος προς όφελος της ιδιωτικοποίησης της δημόσιας σφαίρας. Εμείς, απ' την άλλη, η δύναμη ζωής, έχουμε μια εκ διαμέτρου αντίθετη φιλοσοφία που σας καλέσαμε σήμερα προκειμένου να γίνετε κοινωνή του δικού μας προγράμματος, του δικού μας ιδεολογικού πλαισίου. Εμείς υποστηρίζουμε ένα δραστικά, θα έλεγα, διαφορετικό μοντέλο δυναμικής οργάνωσης, στο εσωτερικό του οποίου οι σχέσεις κοινωνίας, οικονομίας και περιβάλλοντος αλληλοεπηρεάζονται και, θα έλεγα, προκειμένου να προκαλέσω, αλληλοδιαπλέκονται. Αυτό λοιπόν το μοντέλο δυναμικής οργάνωσης αντιμετωπίζει το περιβάλλον της Αττικής ως βάση ανασυγκρότησης, ως ένα μοχλό βιώσιμης ανάπτυξης. Μονάχα που εμείς εδώ παλεύουμε, αγωνιζόμαστε στις γειτονιές του Ασπρόπυργου και στο Ελληνικό, στον Αστέρα και στον Παρουτάδικο, στο Εγάλαιο, για μια πραγματική ανάπτυξη που θα στηρίζεται και στις τοπικές παραγωγικές δυνάμεις και στους πόρους κάθε περιοχής, στοχεύοντας την ισορροπία και τη συνέργεια των τομέων παραγωγής. Μια τέτοιου είδους ανάπτυξη, φίλες και φίλοι, διαφυλάσσει αφενός το περιβάλλον και διανέμει την παραγόμενη αξία στο σύνολο του πληθυσμού. Αυτό, θα σας έλεγα, είναι ένα πλαίσιο που δέχεται και δημόσιες και ιδιωτικές επενδύσεις με σεβασμό στο περιβάλλον, υποδιοικητικό πάντα και κοινωνικό έλεγχο. Βεβαίως, συστηματικά, τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, αλλά και οι υποστηρικτές των μεγάλων εργολαβικών συμφερόντων, επιχειρούν να συκοφαντήσουν την περιβαλλοντική προστασία, εμφανίζοντάς την δήθεν ως τροχοπέδι της ανάπτυξης. Ενίοτε, επιχειρούν να γελιοποιήσουν σοβαρά επιχειρήματα υπέρ της προστασίας του περιβάλλοντος. Να περιγράψουν όσους υποστηρίζουν αυτές τις απόψεις ως γραφικούς την καλύτερη ή ως περιφερειακούς. Η αλήθεια είναι όμως διαφορετική και εμείς το ξέρουμε πολύ καλά. Δεν είμαστε ούτε γραφικοί, δεν είμαστε περιθωριακοί, είμαστε ρεαλιστές, ενώ αυτοί, φίλες και φίλοι, είναι απλά κερδοσκόποι. Γιατί εμείς αποδεικνύουμε ότι τα ωφέλη της περιβαλλοντικής προστασίας επιστρέφουν πολλαπλάσια στην κοινωνία, επιστρέφουν σε εμάς τους ίδιους και στις οικογένειές μας, μέσω της δημιουργίας μόνιμων θέσεων εργασίας, της εξοικονόμησης πόρων όπως ενέργειας πρώτων υλών, δαπανών υγείας για την οικονομία και βεβαίως της ποιότητας ζωής και της ιεράρχησης πολιτισμικών αξιών. Φίλες και φίλοι, αυτή η οικονομικά και κοινωνικά πολλαπλή ωφέλιμη περιβαλλοντική προστασία εντάσσεται, και εδώ το υπογραμμίζουμε, σε ένα ρεαλιστικό σχέδιο παραγωγικής ανασυγκρότησης μέσα από διαδικασίες αποκέντρωσης, συμμετοχικού σχεδιασμού και δημοκρατικού κοινωνικού ελέγχου. Και στα μέσα παραγωγής και βεβαίως στα συλλογικά αγαθά. Θα έλεγα με άλλα λόγια ότι εντάσσεται στο ευρύτερο σχέδιο εμβάθυνσης της δημοκρατίας, για το οποίο θα ξεκινήσουμε από την περιφέρεια Αττικής και πολύ γρήγορα θα αφορά ολόκληρη την πατρίδα.
Εμείς παλεύουμε για την αποκέντρωση της διαδικασίας λήψης των αποφάσεων μέσα από μια τοπική αυτοδιοίκηση αντάξια του ονόματός της. Μια τοπική αυτοδιοίκηση, φίλες και φίλοι, που θα σηματοδοτεί την πραγματική αυτοδιοίκηση των κυττάρων δημοκρατίας, που είναι τοπικές κοινωνίες. Αυτές ακριβώς από τις οποίες ισχυριζόμαστε, πιστεύουμε και παλεύουμε ο κάθε ένας και η κάθε μία από μας, ότι μπορεί να προέλθει ο πραγματικός, κοινωνικός και οικολογικός μετασχηματισμός. Δημοκρατία, λοιπόν, περιβάλλον και ανάπτυξη είναι έννοιες άρρηκτα συνδεδεμένες μεταξύ τους, για μένα προσωπικά, για όσους συστρατευόμαστε με την Περιφερειακή Παράταξη Δύναμη Ζωής. Μέσα, λοιπόν, από αυτή την προσέγγιση, επιδιώκουμε να γίνει η Αττική μας χώρος ζωής και πρασίνου. Να θυμηθούμε ξανά, και αναφέρομαι στους λίγο μεγαλύτερους, την Αττική των δύο εθνικών δρυμών. Να θυμηθούμε το Σούνιο και την Πάρνηθα. Να θυμηθούμε την Αττική των 72 υδροβιοτόπων. Και το σχέδιό μας, συνεκτικό, συγκεκριμένο, πλήρες, θα σας το παρουσιάσει, όπως σας είπα, ένας σπουδαίος σύντροφος, ο Μπάμπης ο Μπιλίνης. Και θα δείτε εκεί ότι δίνουμε ιδιαίτερη έμφαση στους μικρούς και στους μεσαίους πράσινους πνεύμονες, όπως λέμε. Γιατί εμείς δεν ξεχνάμε όσα τρομερά επενδυτικά σχέδια και αν παρουσιαστούν στα Δελτία των 8, ότι κατέχουμε ως πολίτες, ως δημότες του Λεκανοπεδίου Αττικής, μια θλιβερή πρωτιά. Αυτή που θέλει να αντιστοιχεί στον κάθε ένα και στην κάθε μία από εσάς, στο κάθε παιδί και στο κάθε εγγόνι σας, μονάχα 2,5 τετραγωνικά μέτρα πρασίνου, ενώ ξέρουμε ότι σε άλλες ευρωπαϊκές πρωτεύουσες αυτό είναι το 25 ή ως πολλές φορές και 50 τετραγωνικά μέτρα. Σας λέω λοιπόν, πολύ περιγραφικά, για να δώσω το λόγο στον σύντροφο Μπάμπη, ότι το σχέδιό μας στηρίζεται στις εξής προτεραιότητες. Πρώτον, στη διαφύλαξη του δημοσίου χώρου. Στη διαφύλαξη του δημοσίου χώρου. Δεν είμαστε κρατικιστές, δεν είμαστε κρατικοδίαιτοι, μα ξέρουμε τι σπουδαίο πράγμα είναι να μην ξεπουλιώνται τα πάντα σε τούτο τον τόπο. Που συρρυκνώνεται δραστικά από τη μνημονιακή πίεση και οι αιρετοί άρχοντες της τοπικής αυτοδιοίκησης παριστάνουν αλλά κάρτους διαχειριστές. Δεύτερον, στην ένταξη των εκτός σχεδίου περιοχών ως περιοχών κατοικίας, στη βάση εντελεχούς πολεοδομικού και ρημοτομικού σχεδιασμού. Τρίτον, στο άνοιγμα των Ολυμπιακών εγκαταστάσεων στους πολίτες και στη λειτουργία τους ως χώρων ήπιας αναψυχής και άθλησης. Τέταρτον, στη μη περαιτέρω τσιμεντοποίηση των εκτάσεων που να ανήκουν στη κτηματική εταιρεία του Δημοσίου. Εμβληματική θέση στην προσέγγιση μας, και εσείς γνωρίζετε ότι δεν θα μπορούσε να είναι διαφορετικά, έχει υπόθεση του παράκτιου μετόπου της Αττικής, καθώς αντανακλά, θα σας έλεγα, τις βασικές αρχές της δικής μας φιλοσοφίας. Μιας φιλοσοφίας που πάλι περιγραφικά, που με έναν τρόπο που αδικεί τους αγώνες μας, είτε εδώ, είτε στις Βρυξέλλες και στο Στρασβούργο, ξεδιπλώνεται σε τρεις αρχές. Στην αρχή της δημοκρατίας, εμείς επιμένουμε. Με την έννοια ότι οι ακτές πρέπει να είναι αντικείμενο διαχείρισης από τα αιρετά θεσμικά όργανα του πρώτου και του δεύτερου βαθμού αυτοδιοίκησης. Στην αρχή της προστασίας του περιβάλλοντος. Με την έννοια της αποφυγής της προσθήκης και άλλου δομημένου χώρου. Η Αττική δεν έχει ανάγκη επιπλέον δόμησης και μάλιστα άναρχα. Αυτό που χρειάζεται είναι ένα θετικό, θα έλεγα, περιβαλλοντικό ισοζύγιο. Και τρίτον, στην αρχή της κοινωνικής συνοχής και της οικονομικής ανάπτυξης, με την έννοια ότι επιτέλους χρειάζονται επιλογές χωρικού σχεδιασμού και χρήσεων που θα εξασφαλίζουν δύο πράγματα, φίλες και φίλοι. Πρώτον, την ελεύθερη και απρόσκοπτη πρόσβαση στην χρήση της κοινόχρηστης ακτής από την χυμαζόμενη εργατική και μικρομεσαία αστική οικογένεια. Και δεύτερον, τη δημιουργία υγιούς απασχόλησης μέσω μικρομεσαίων και κοινωνικών επιχειρήσεων που πολλά χρόνια πριν δραστηριοποιούνταν στο χώρο και τώρα ξέρετε ποια είναι η μοίρα που τους έχουν επιφυλάξει. Φίλες και φίλοι, τα προγράμματα και οι προτάσεις είναι συνήθως καταδικασμένα να μείνουν στα χαρτιά
αν δεν είναι γιωμένα, όπως λένε οι νεότεροι από μένα, με την κοινωνία και τους φορείς της. Αν δεν εκφράζουν τις κινήσεις και τις πρωτοβουλίες των πολιτών, τις συλλογικότητες, τις περιβαλλοντικές οργανώσεις, τους ενεργούς και ευαισθητοποιημένους οικολογικά πολίτες, που αισθάνομαι τύχη και περηφάνεια που τους συναντώ σε καθημερινή βάση, σε όλες τις γωνιές του λεκανοπεδίου το τελευταίο 1,5 μήνα, και από αυτούς πρέπει να σας πω, αντλώ δύναμη και κουράγιο. Η δύναμη ζωής, η περιφερειακή μας παράταξη, βρίσκεται σε μία διαρκή και θα έλεγε κανείς αλληλοτροφοδοτούμενη, δυναμική, διαδραστική σχέση με όλους αυτούς τους φορείς και τις συλλογικότητες, τόσο για τη διαμόρφωση όσο και για την υλοποίηση των προτάσεων του προγράμματός μας. Ενός προγράμματος που επιμένω, με αυτό ξεκίνησα, με αυτό τελειώνω, αποτελεί προϊόν συλλογικής δουλειάς. Ενός προγράμματος που δεν φτιάχτηκε από συμβούλους επικοινωνίας. Ενός προγράμματος που δεν τον παραγγείλαμε σε κάποια διαφημιστική. Ενός προγράμματος που δεν έγινε σε κάποιο ιερατείο, κάποιου αρχηγού ή κάποιας επικεφαλής. Ενός προγράμματος, φίλες και φίλοι, που στόχο έχει να γίνει Αττική χώρος όπου η υγιής επιχειρηματικότητα της μικρομεσαίας συνεταιριστικής οικονομικής δραστηριότητας θα συμβαδίζει, δεν θα αντιπαλεύει, τους χώρους πρασίνου, πολιτισμού και αθλητισμού. Στόχος μας, λοιπόν, είναι να γίνει η Αττική αξιοβίωτη. Αλλά αυτό το στοίχημα, το γνωρίζετε, δεν μπορούμε να το κερδίσουμε χωρίς τη συμμετοχή τη δική σας. Τη συμμετοχή των πολιτών, τη συμμετοχή των κατοίκων της Αττικής, όλων όσοι ζουν και εργάζονται στο λεκανοπέδιο, των φορέων και των συλλογικοτήτων, των κινήσεων πολιτών. Όσο εν τέλει, φίλες και φίλοι, αποτελούν την πραγματική δύναμη της δύναμης ζωής. Όλων όσοι είναι το κρυφό μας χαρτί, θα σας έλεγα, στο δύσκολο αγώνα απέναντι στα κατεστημένα συμφέροντα, που με τη στήριξη μέσων μαζικής ενημέρωσης επιθυμούν να μην αλλάξει τίποτα στην περιφέρεια Αττικής, να μην αλλάξει βέβαια τίποτα πέρα από την αύξηση των κερδών τους. Αυτά τα θέλουν να αλλάζουν και να βαίνουν μεγαλύτερα. Επιθυμούν λοιπόν να παραμείνει η Αττική εγκλωβισμένη σε αυτό το στρεβλό μοντέλο της συμμετοποίησης που υποβαθμίζει τις ζωές μας. Συνηθίζω να λέω τον τελευταίο καιρό, σε όποια γειτονιά και αν βρίσκομαι, ότι αν νομίζουν οι πολίτες του λεκανοπεδίου ότι ζουν μια ζωή που τους αξίζει, ας μην κάνουν τίποτα. Ας ψηφίσουν πάλι τους ίδιους ή εκείνο το Σαββατοκύριακο ας πάνε κάπου αλλού. Επειδή όμως συναντώ πολλούς και πολλές, σαν και εμένα και σαν και εσάς, που ξέρουν ότι αυτή η ζωή δεν τους αξίζει, τους καλώ να μπολιάσουμε περισσότερη δύναμη, τη δύναμη ζωής, και να αρχίσουμε από την 26η Μαΐου μια πορεία για να γίνει το λεκανοπέδιο αξιοβίωτο. Σας ευχαριστώ πολύ.